Ξεκίνησαν από σήμερα εργασίες για την προσωρινή μετεγκατάσταση του τμήματος επιγόντων περιστατικών του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας παρουσία και του διοικητή της 5ης Υγειονομικής Περιφέρειας Θεσσαλίας και Αστέρας Ελλάδος Φώτης Ερετή. Μπορεί να είναι Πρωταπριλιά, αλλά εδώ που είμαστε δεν είναι ένα αστείο, ένα ψέμα, είναι η πραγματικότητα. Πιστοί στη δέσμευσή μας, το είχαμε ξαναπεί και πριν από ένα μήνα περίπου, ότι θα ξεκινήσουμε την προσωρινή μεταστέγαση και μεταφορά του τμήματος επιγόντων περιστατικών της Λάρισσας σε έναν χώρο μέχρι ότου ολοκληρωθούν οι διαδικασίες και οι πλήρεις εγκαταστάσεις. Όπως βλέπετε εδώ, είναι ο χώρος όπου σε 10 μέρες περίπου θα μεταφερθούν το τμήμα επιγόντων περιστατικό και όλες οι λειτουργίες του. Μπορεί να μιλάμε για προσωρινή κατάσταση, αλλά μιλάμε για αντιμετώπιση περιστατικών με απόλυτη ασφάλεια. Είμαστε εδώ στο νοσοκομείο παρουσία του διοικητή και του διευθυντή του τμήματος των επιγόντων περιστατικών και του εκπροσώπου της εταιρείας. Θα ήθελα να ζητήσω την κατανόηση των πολιτών μας για όλο αυτό το χρονοδιάγραμμα, το μεσοδιάστημα, μέχρι της πλήρους εγκατάστασης, αρκεί να σας πω ότι μπορεί να είναι προσωρινή και το επαναλαμβάνω εγκατάσταση, αλλά θα είναι σαν να είναι μια καινούργια προσωρινή εγκατάσταση. Οι εργασίες περιλαμβάνουν πλήρη ανακαίνιση, κτηριακό εξυγχρονισμό και ανακατασκευή. Αυτό το έργο βλέπουμε σήμερα να ενεργοποιείται από την ανάδοχο εταιρεία, που έχουμε μια μεταφορά σε ένα προσωρινό χώρο μέχρι ότου ολοκληρωθεί το έργο στα επίγοντα που γνωρίζουν όλοι οι Λαρισαίοι. Ο χώρος αυτός θα μείνει κλειστός για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα χρειαστούμε την υπομονή όλων για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα καινούριο νοσοκομείο. Ένα νοσοκομείο το οποίο για πολλά χρόνια δεν είχε συντηρηθεί όπως θα έπρεπε, και αυτά τα έργα είναι έργα πνοής, έργα τα οποία είναι απαραίτητα στο νοσοκομείο, και για μας, τη διοίκηση, την τεχνική υπηρεσία και τους διοικητικούς υπαλλήλους του νοσοκομείου, η σημερινή ημέρα είναι μια ημέρα χαράς, γιατί επιτέλους το Γενικό Νοσοκομείο ουσιαστικά αλλάζει με ένα από τα 3 μεγάλα έργα που θα γίνουν στο Γενικό Νοσοκομείο Λάρισσας. Για την ανακαίνιση αυτή αναφέρθηκε και ο διευθυντής των ΤΕΠ. Η προσωρινή εγκατάσταση εδώ του ΤΕΠ θα γίνει με τέτοιο τρόπο που δεν θα διαταραχθεί το καθεστώς εφημέρευσης. Δηλαδή δεν θα υπάρξει κενή μέρα που δεν θα εφημερεύσουμε, που δεν θα καλύψουμε τις ανάγκες των πολιτών της Λάρισσας αλλά και της Θεσσαλίας, που έχουμε παραπομπές από όλη τη Θεσσαλία. Άρα δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα, καμία διακοπή στις εφημερίες, και φροντίζουμε με τη στήριξη της διοίκησης και της διοίκησης υγειονομικής περιφέρειας, που ευχαριστώ πάρα πολύ τον διοικητή που έπαιξε τον ρόλο του στο να ενταχθεί αυτό το έργο στο Ταμείο Ανάκαμψης. Η παροχή υπηρεσιών του νοσοκομείου θα συνεχιστεί κανονικά, ενώ η παρέμβαση γίνεται με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης.